Γεια σας, μαζί σας είναι ο Minecraft Ερχή 609 και σήμερα θα σας δείξω πώς να φτιάξετε μια παγίδα στην πόρτα. Δείτε τη συνέχεια του βίντεο για να καταλάβετε τι εννοώ. Για αρχή φτιάχνουμε έναν τοίχο 6x3 και σπάμε στη μέση τα μπλοκ. Βάζουμε εδώ δύο sticky pistons και εδώ. Κάνουμε αυτό το πράγμα και στις δύο πλευρές. Έτσι. Και τώρα εδώ που θα είναι τα pressure plates, σκάβουμε και βάζουμε redstone. Και το redstone το συνδέουμε με τα redstone torches. Εδώ βάζουμε ένα repeater, ένα redstone torch και στη συνέχεια κάντε ό,τι κάνω εγώ. Έτσι φτιάξαμε ένα πολύ γρήγορο clockmaker. Εδώ μπορούμε να το κλείσουμε. Εδώ βάζουμε δύο μπλοκ και δύο dispenser. Βάζουμε εδώ blocks και συνδέουμε το redstone. Αλλά να προσέχουμε να μην κάνουμε το λάθος να βάλουμε εδώ το redstone χωρίς να το κλείσουμε. Και μετά συνδέουμε με redstone repeater τα dispenser. Βάζουμε blocks εδώ, pressure plates εδώ, το κλείνουμε από πάνω και το μόνο που έμεινε είναι να γεμίσουμε τα dispenser με βέλη. Έτοιμη η παγίδα μας. Όταν κάποιος το βλέπει νομίζει ότι είναι μία πόρτα, πάει να μπει και όταν ανοίγει πάνε πάνω από τα βέλη και το σκοτώνει. Το resource pack για να το κατεβάσετε θα το έχω στην περιγραφή. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε, κάντε like, γραφτείτε στο κανάλι μου. Καλή σας μέρα.